Σήμερα είναι η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. 14 Φλεβάρι. Και έχεις αυτούς που γιορτάζουν και έχεις αυτούς τους γκρινιάριδες μίζερους οι οποίοι βγαίνουν και λένε εντάξει, αυτή η μέρα είναι άλλο ένα προϊόν του καπιταλισμού για να σε θύσει τα καταναλωτικά αγαθά. Σιγά ρε Τσεγκεβάρα! Σιγά! Λες και ας πούμε τα Χριστούγεννα είναι μια γιορτή για να παίρνουμε PlayStation και να βλέπουμε πυροτεχνήματα και λαμπάκια. Ή το Πάσχα να τρώμε σαν ζώα και μετά να παίρνουμε 2 καφάσια σουρωτή. Ή η μέρα της Μαρμότας είναι μια γιορτή για να βλέπουμε στο repeat εκείνη την ταινία με τον Bill Murray. Η μέρα της Μαρμότας είναι μια γιορτή για να βλέπουμε στο repeat εκείνη την ταινία με τον Bill Murray. Η μέρα της Μαρμότας είναι μια γιορτή για να βλέπουμε στο repeat εκείνη την ταινία με τον Bill Murray. Και στην τελική είναι ο Άγιος Βαλεντίνος. Δεν είναι ο Άγιος Βασίλης να ντύνεται με κόκκινα και να μοιράζει ισότιμα τα δώρα σε όλα τα παιδάκια. Αν και να σου πω την αλήθεια, του Αγίου Βαλεντίνου τη λατρεύουμε για τον ίδιο λόγο που λατρεύουμε όλες τις γιορτές. Γιατί έχει προσφορές και φαΐ. Ας πούμε, παίρνεις φτηνές σοκολάτες και έχει όλα αυτά τα couple days που μπορείς να πας με κάποιον ακόμη που είναι το ζευγάρι σου και να πάρετε ένα συν ένα δώρο. Έχω πάει σε couple days με την κοπέλα μου. Έχω πάει με φίλες που προσποιούνται ότι είναι οι κοπέλες μου. Έχω πάει με φίλους, γιατί όχι. Και έτσι είναι οι περισσότερες γιορτές. Όπως τα Χριστούγεννα, το κάνεις για το φαΐ και για τις γιορτές. Ή το Πάσχα που το κάνεις για το φαΐ και για το φαΐ. Ή την Καθαρά Δευτέρα που το κάνεις γιατί μπορείς να τρως ταραμά για πρωινό. Και είναι κοινωνικά εντάξει αυτό το πράγμα. Ή του Αγίου Πατρικίου που πηγαίνεις από μπαρ σε μπαρ, πίνεις μπύρες στη μισή τιμή και σου δίνουν δώρο. Είναι το μόνο μέρος που όταν πίνεις σου δίνουν δώρα. Ή το Halloween που παίρνεις καραμέλες και γλυκά. Ή η μέρα της Μαρμότας. Βλέπουμε στο repeat εκείνη την ταινία με τον Bill Murray. Και στην τελική δεν καταλαβαίνω τι γκρινιάζεις. Κάνε αυτό που κάνουμε όλοι. Ή με γιορτάζεις, ή αν θες, πήγαινε και πάρε αυτό το κουτί που λέει Couples Box με τις σοκολάτες και έχει μέσα 12 σοκολάτες. Και δεν καταλαβαίνω ποιο ζευγάρι μπορεί να τις φάει αυτές. Μάλλον από αυτά τα πολυσυντροφικά που είναι 42 ονοματές σε ένα σπίτι και λένε είμαστε ζευγάρι. Και μετά πήγαινε σε όλα τα μπαράκια που δίνουν τζάμπα προφυλακτικά, γιατί δίνουν τζάμπα προφυλακτικά, και κάντα νερό μπομπές, γιατί σιγά μην έχεις γκόμενα. Ήμουν ο Πιέρος και εύχομαι σε όλα τα ζευγάρια μια χαρούμενη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου.